Κάνει κίνηση ο Σαλπικίδης στην καρδιά της αντίπαλης περιοχής και ο Αθανασιάδης στο βάθος. Η κεφαλιά του Σαλπικίδη, γκολ για τον ΠΑΟΚ! 0-1! Με τον Σαλπικίδη! Εκπληκτικό ξεκίνημα από τον ΠΑΟΚ! Γκολ μες στο Waka λέει η τελική ομάδα με κεφαλιά του Δημήτρη Σαλπικίδη. Εδώ και ώρα ο Λίβερμορ είναι έξω του συμπαίκτη του. Τεφό κάνει το σούτο, χαρτιά διώχνει τον Γκαρσία. Πάρα πολύ ωραία έξυπνη πάσα για τον Γεωργιάδη, το γύρισμα με τη 1-0-2! Αθανασιάδης, εκπληκτικό αυτό που συμβαίνει! Κλάους Αθανασιάδης και παντζουλισμό στην εξέδρα των φίλων του ΠΑΟΚ. Ο Χατιάς βγαίνει, δεν διώχνει πάνω στη γραμμή. Η μπάλα είναι έξω, τι έχουμε, πέναλτι. Βάζει, δεν υπάρχει πέναλτι, δεν το χέρι του στα φιλί. Έχει Μόντριτς στο 38ο λεπτό. Πέφτει ο Χατιάς στην αντίθετη γωνία η μπάλα.